Έχω εδώ ένα σύντομο ποιηματάκι του γέροντος Μαξίμου, ο οποίος αρεσκόταν πολύ να γράφει ποίηματα και ύμνους. Κυκλοφορεί βιβλίο του ύμνη και ποίηματα με 100 ποίηματα. Σε ένα μικρό λοιπόν από τα ποιηματάκια αυτά, στο τέλος του βιβλίου, λέει το εξής σχετικό. Τον καμαρώναμε τον χαριτωμένο ποιητή και υμνογράφο, λέει τα εξής ο γέροντας Μάξιμος, θα χαίρεται που θα μας ακούει από τους ουρανούς, να μας ακούει να διαβάζουμε δικά του ποίηματα. Και ακούστε τώρα, με 2 στίχους τελειώνει. Κράτησε γέρο καραβά, ψηλά έχει το κεφάλι, και αν σε χώσουν εις την γη, θα ξεφυτρώσουν άλλοι. Άξιο!